Knife kill. Άραξ. Κοίτα. Αρχίδια. Hello, my suka, блядь. Ρούσκι suka, блядь. 80-90 ping. Εντάξει ρε, καλό είναι το 90. Αρχίδια είναι καλό. Κοίτα το ping που έχω εγώ. Μην παίζω. What? Άραξε μην αγνέδεις. Πήγε να έκλασε ο γάτος μου και πεθαίνω εδώ μέσα. Παιδιά, αν πεθάνω δεν φταίω. Τι ωραίο knife είναι αυτό. Απα πάμε τριγωνί. Όχι, τι γερός. YouTube, κάντε με sub στο .pornohub. Βλέπεις, με βλέπεις. Ναι, Δες με. δες, σε βλέπω. Πάμε έξω έτσι, Πάμε. Να πεθάνουμε όπως εχθές. Με τη σειρά. Κόλλησα, έχει ανηφόρα. Εντάξει. Πού είναι ο Κινέζος? Πάμε να το σκοτώσουμε. Έλα. Έλα, Πάνε knife. Πάρε ένα. Τελευταίος είναι... Ω, έτσι. Τίποτα να μη με βάλεις στη φυλακή σε παρακαλώ. Έχω 3 παιδιά, ένα είναι στο ορφανοτροφείο. Ναι. Βοήθα με. Εντάξει, ηρέμησε.